Κύριε Τζίμα, με όσα ψηφίστηκαν σήμερα ενισχύθηκε το κοινωνικό κράτος, που λέει ο κύριος Πανάκης. Θα έλεγα ότι είναι λίγο προκλητικό να μιλάμε για ενίσχυση του δικτύου κοινωνικής προστασίας των συνταξιούχων. Αν θα θέλαμε να δούμε επί της ουσίας τα μέτρα που συμπεριλαμβάνονται στο σημερινό νομοσχέδιο, θα μπορούσαμε και με βάση αυτά που αναφέρθηκαν ήδη στη συζήτηση, θα μπορούσαμε να πούμε το εξής. Καταρχήν, έχουμε την ψήφιση της διαιώνισης των χρεών προς τα ασφαλιστικά ταμεία. Μας το εξηγείτε λίγο αυτό, σας παρακαλώ. Θα το εξηγήσουμε. Γιατί έχουμε μια δωδεκαετία που έχει περάσει πίσω μας, τις οποίες δυστυχώς συνήθως τις ζούμε ακόμα και σήμερα. Είναι χιλιάδες οι μη μισθωτοί, οι επαγγελματίες κατά βάση που χρωστάνε στο ταμείο τους, στον πρώην ΟΑΕ που είναι ενταγμένος πλέον στον ΕΦΚΑ, και οι οποίοι αυτά τους τα χρέη, τα οποία είναι φορτωμένα με ποικίλα πάνω πρίκια, τόκους, πρόστιμα προς αυξήσεις και ούτω καθεξής, αυτά τα χρέη, ακόμα και αν απλώνονται με κάποιες δόσεις παραπάνω, μέσω της αύξησης των επιτοκίων που υπάρχουν, ουσιαστικά τους καθιστούν σε μια κατάσταση, ας την πούμε έτσι, πολυέρκεια, σε ένα καθεστώς μόνιμης ομοιρίας. Ένα το κρατούμενο είναι αυτό. Δεύτερο, θεωρούμε ολίγον τι προκλητικό να μιλάμε για αυτό το επίδομα των 250 ευρώ και να βάζουμε τον τίτλο 13η σύνταξη. Θεωρούμε ότι είναι προκλητικό. Θα έλεγα βέβαια είναι ότι... Είναι και γκαντέμικο, γιατί και οι άλλοι που το είπαν... Θα έλεγα βέβαια ότι την... και τα διπλά βέβαια. Ότι την πρωτοτυπία της ορολογίας την έχει η προηγούμενη κυβέρνηση με το αντίστοιχο επίδομα που έφερε τότε. Αλλά η αλήθεια, η πραγματικότητα δεν αλλάζει. Ουσιαστικά από τα μνημόνια και δόθε έχουμε την κατάργηση της 13ης-14ης σύνταξης. Αυτή η κατάργηση παγιώθηκε τόσο με τον νόμο Κατρούγκαλο όσο και με τον νόμο Βρούτσι, και αυτή τη στιγμή οι συνταξιούχοι σε σχέση με το προηγούμενο διάστημα είναι μείον 2 σύνταξεις. Ταυτόχρονα, με βάση αυτούς τους 2 νόμους, για αυτούς που θέλουν να μπουν στη λεπτομέρεια του πράγματος, μέσω της χειροτέρευσης των ποσοστών αναπλήρωσης, οι συντάξεις έχουν μειωθεί από 20 έως 40% ποσά, τα οποία στις σημερινές συνθήκες είναι κάτι παραπάνω, πώς να το πούμε, δηλαδή περνάμε πια τα όρια μιας απλής συζήτησης, είτε την κάνουμε στο πάνελ, είτε την κάνουμε σε ένα καφενείο. 40%. Άρα λοιπόν, επί της ουσίας, πρέπει να δούμε ποια είναι η στάση και της κυβέρνησης και των υπόλοιπων κομμάτων, θα έλεγα, που ήταν σήμερα στη Βουλή, απέναντι και σε μια σειρά τροπολογίες που κατατέθηκαν. Γιατί μπορούμε να λέμε... Δεν θα πιάσουμε τροπολογία, να χαρείτε μία. Πείτε αυτή που θεωρείτε σημαντικότερη. Κατατέθηκε τροπολογία για την καθιέρωση της 13ης και 14ης σύνταξης. Απλά πράγματα. Από το ΚΚΕ εννοείται. Βεβαίως. Α, την ψήφισε κανένας. Την αρνητική κυβέρνηση. Δεν πήγε. Ποιος την ψήφισε, α, δεν πέρασε καν. Ναι. Δεν πέρασε βέβαια, καν. Η συγκεκριμένη τροπολογία έχει κατατεθεί και σε προηγούμενες κυβερνήσεις που επίσης την έβαλαν στο αριστερό. Όπως ήμασταν στα μνημόνια, λοιπόν. Κύριε Τζίμα. Άρα λοιπόν η ουσία ποια είναι. Η ουσία είναι ότι συζητάμε γύρω από ένα θέμα όπου κονταροχτυπιούνται τα κόμματα, ας το πούμε έτσι, που εναλλάχθησαν στην κυβερνητική καρέκλα το προηγούμενο διάστημα για μια σωρία αντιασφαλιστικών νόμων που ψηφίσαν από κοινού και που διατηρήσαν όλοι το προηγούμενο διάστημα. Άρα θα έλεγα ότι ο κόσμος που μας παρακολουθεί αυτή τη στιγμή, πέραν τις γαργαλιστικές λεπτομέρειες των άρθρων, των νόμων, των παραγράφων που υπάρχουν, πρέπει να κρατήσει ποια είναι η ουσία. Ναι. Ότι αυτή τη στιγμή χρειάζεται και ο ίδιος να διεκδικήσει και να απαιτήσει με τον αγώνα του, θα έλεγα καταρχήν, την αύξηση των συντάξεων, την κατάργηση των αντιασφαλιστικών νόμων και την παγίωση ορισμένων μέτρων, τα οποία είναι πάρα πολύ συγκεκριμένα. Σαφές. Όπως η 13η-14η σύνταξη, η κατάργηση, η διαγραφή ενός μέρους των χρεών που έχουν φορτωθεί το προηγούμενο διάστημα, γιατί να μην ξεχνάμε, όταν συζητάγαμε, ίσως και σε αυτό το πάνελ, την περίοδο της πανδημίας μέσω Skype, συζητάγαμε σε τότε... Σε αυτό θα ήταν, κύριε Τζίμα. Για το μέτρο τότε της κυβέρνησης, της αναστολής των ασφαλιστικών εισφορών των επαγγελματιών, των εισφορών ατομικής ασφάλισης. Παρακαλώ, και λέγαμε ότι έπρεπε αυτές οι εισφορές τότε να επιδοτηθούν, γιατί οι άνθρωποι είναι χωρίς δουλειά, εν μέσω lockdown. Και με κάποιο πρέπει τρόπο να κάτι, κάτι πρέπει να γίνει. Σαφές. Η κυβέρνηση έλεγε όχι, θα το λύσουμε τώρα και αύριο βλέπουμε. Τώρα είμαστε στο βλέπουμε. Κατάλαβα. Κύριε Τζίμα, θέλω να έρθω σε εσάς. Εσείς είστε υπέρ της οριζόντιας προστασίας της πρώτης κατοικίας.
Εδώ δεν την έχουμε. Εσείς λέτε ότι φταίνε και οι προηγούμενοι που άνοιξαν το δρόμο, παρότι οι προηγούμενοι λένε ότι δεν τον άνοιξαν και η λαϊκή πρώτη κατοικία προστατευόταν. Κοιτάξτε να δείτε, ένα, πώς να το πούμε έτσι, ένα προσωρινό μέτρο σε ορισμένες χρονικές φάσεις προστασίας πρώτης κατοικίας μπορεί κατά περιόδους από διάφορες κυβερνήσεις να εφαρμόζεται. Ωστόσο, υπάρχει μια σωρία νομοθετημάτων που διαμορφούν ένα υπόστρωμα στο οποίο σήμερα ανθίζουν όλα τα λουλούδια. Δείτε ένα παράδειγμα. Την έννοια του συνεργάσιμου δανειολήπτη την έχετε υπόψη σας. Mm-hmm. Την εισήγαγε ο κύριος Σταθάκης στο νόμο Κατσέλη, όπου με βάση αυτή, αν ο φιλέτης δεν μπορεί να πληρώσει, να το πω έτσι λίγο χοντροκομμένα για να μην χάνουμε χρόνο, τα ίδια ποσά από τα οποία ο κάθε κόρακας, να το πούμε έτσι, που θα ξαμολυθεί να φάει το σπίτι, θα βγάλει από τον πληστηριασμό, δεν υπάρχει καμία προστασία. Ναι. Εδώ λοιπόν υπάρχει ένα παζλ, ένα μοσαϊκό νόμων και παραγράφων στους νόμους που έχουν ψηφιστεί, που έχει διαμορφώσει τη σημερινή κατάσταση. Και για να πούμε και το λόγο του άλυθες, εμείς όπως ξέρετε έχουμε καταγγείλει τη συγκεκριμένη διαδικασία και την χρονική περίοδο των μνημονίων. Τουλάχιστον όμως μετά το 2015 έχουμε δύο μεταμνημονιακές κυβερνήσεις. Και μάλιστα η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, αν δεν κάνω λάθος, αν εξαιρέσουμε ίσως τον πρώτο χρόνο, ήταν σε συνθήκες ανάκαμψης. Που είχε όλο το περιθώριο αυτά τα 4,5 χρόνια διακυβέρνηση. Αποφασίστε όμως, πέμπτο μνημόνιο ή τέταρτο ή ανάκαμψη. Έφερε και το τρίτο μνημόνιο, ναι. Αλλά αφού τέλος πάντων λέει ότι είναι υπέρ της προστασίας πρώτης κατοικίας, είχε 4,5 χρόνια να θεσμοθετήσει. Εγώ θα ήθελα να κρατήσουμε το εξής, πέραν την εικόνα του κυρίου Κατσότη ή όσων παρευρήθηκαν εκεί το πρωί. Ναι. Θέλουμε να κρατήσουμε την εικόνα των εκατοντάδων ανθρώπων που βρέθηκαν το απόγευμα. Στην περιοχή εκεί πέρα, οι οποίοι πραγματικά όχι μόνο ταρακούνησαν τα νερά. Δημοσκόπηση, τι είπαμε λοιπόν, πριν. Λοιπόν, έτσι είναι, αλλά δείχνει, μάλιστα, για να κλείσω και με μια νότα αισιοδοξίας από τη δική μας την πλευρά, ότι ο κόσμος ο οποίος κινητοποιείται για τα δίκια του, κερδίζει, για να υπερασπίσει τα εισοδήματά του, νικάει, κερδίζει. Mm-hmm. Μπορεί να κερδίσει, μάλιστα, μπορεί να έχει αποτελέσματα και όσο μαζικοποιείται ο αγώνας του, μπορεί όχι μόνο να υψώσει ασπίδα απέναντι στην επίθεση που δέχεται σήμερα, αλλά να ανοίξει και ένα δρόμο να ζήσει και καλύτερα. Γιατί το θέμα δεν είναι μόνο να αποκρούμε τις μπάλες, μιας που είμαστε και σε περίοδο Μουντιάλ, αλλά να βελτιωθεί και η ποιότητα ζωής που έχει καταρακωθεί με όλες τις αντιλαϊκές πολιτικές που εφαρμόστηκαν ειδικά τα τελευταία χρόνια.